Οι βουλευτές, έντιμε κύριε αναπληρωτή κυβερνητική εκπρόσωπε, αγαπητή οικογένεια του αείμνηστου Κώστα Γενάρη, αγαπητέ κύριε Αντιπρίτανη του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου Κύπρου, εκλεκτοί προσκεκλημένοι και προσκεκλημένες, κυρίες και κύριοι. Με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζουμε στην απόψινή εκδήλωση που διοργανώνεται από τη Βιβλιοθήκη του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου Κύπρου ως ένα αφιέρωμα προς τον αείμνηστο δημοσιογράφο και συγγραφέα Κώστα Γενάρη με τίτλο «Στα ίχνη της αλήθειας», το αποτύπωμα του Κώστα Γενάρη. Αρχίζουμε την εκδήλωσή μας με χαιρετισμό από τον καθηγητή κύριο Ευάγγελο Ακύλα, Αντιπρίτανη Οικονομικού Προγραμματισμού και Ανάπτυξης του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου Κύπρου. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι και αξιότιμες προσκεκλημένες, κυρίες και κύριοι. Με μεγάλη χαρά και βαθιά ευγνωμοσύνη βρίσκομαι σήμερα εδώ μαζί σας για να γιορτάσουμε τη γενναιόδορη δωρεά της ανεκτήμητης συλλογής του αείμνηστου δημοσιογράφου και συγγραφέα Κώστα Γενάρη και να εγκαινιάσουμε τον ειδικό χώρο που θα στεγάσει αυτόν τον θησαυρό γνώσεως. Είναι πραγματικά μεγάλη τιμή για το Πανεπιστήμιό μας να φιλοξενεί αυτή την εξαιρετικά σημαντική συλλογή, η οποία ενισχύει τον πολιτισμικό μας πλούτο και διευρύνει τις δυνατότητες έρευνας και μελέτης για φοιτητές και φοιτήτριες, ακαδημαϊκό προσωπικό, αλλά και το ευρύτερο κοινό. Η πρωτοβουλία αυτή αποτελεί έμπρακτο παράδειγμα προσφοράς και συνεργασίας ανάμεσα στην πανεπιστημιακή κοινότητα και την κοινωνία. Ο Κώστας Γενάρης, με το κύρος, την εμβρήθεια και την αγάπη του για τη δημοσιογραφία και τον τόπο μας, αποτέλεσε ένα ιδιαίτερο κεφάλαιο στην κυπριακή δημοσιογραφική οικογένεια και συνέβαλε τα μέγιστα στη δημιουργία ενός καλύτερου δημοσιογραφικού κόσμου. Η οικογένεια του κ. Γενάρη, με την ευγενική της αυτή προσφορά, μας βοηθά να διατηρήσουμε και να προβάλλουμε έργα που συνδέουν το παρελθόν με το παρόν, αποτελώντας πολύτιμο οδηγό και έμπνευση για τις επερχόμενες γενναίες. Στόχος του Πανεπιστημίου μας είναι να αξιοποιήσει στο έπακρο τη συλλογή αυτή, δημιουργώντας γέφυρες γνώσης και προάγοντας τη διεπιστημονική έρευνα και τη μελέτη. Με αυτές τις σκέψεις θα ήθελα να εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες στην οικογένεια του κ. Γενάρη για τη γενναιόδορη αυτή προσφορά τους και την εμπιστοσύνη που έδειξαν στο Πανεπιστήμιό μας, αλλά και σε όλους εσάς που βρίσκεστε σήμερα εδώ για να μοιραστούμε μαζί τη χαρά αυτής της σπουδαίας πολιτιστικής και ακαδημαϊκής παρακαταθήκης. Εύχομαι η παρουσία σας και η ενεργή σας συμμετοχή να αποτελέσουν έναυσμα για νέες δημιουργικές συνέργειες και πρωτοβουλίες που θα προάγουν την ακαδημαϊκή αριστεία και την πολιτισμική μας κληρονομιά. Κλείνοντας, ας αδράξουμε αυτή την ευκαιρία για να εξερευνήσουμε τον πλούτο της γνώσης που περιέχει η συλλογή του Κώστα Γενάρη. Ήθελε να μας εμπνεύσει όλους να συνεχίσουμε την επιδίωξη της σοφίας και της κατανόησης. Σας ευχαριστώ πολύ. Ακολουθεί χαιρετισμός από τον Διευθυντή της Βιβλιοθήκης του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου Κύπρου, κύριο Μάριο Ζέρβο. Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, καλωσορίσετε στην απόψινή μας εκδήλωση. Αγαπητά μέλη της οικογένειας του Κώστα Γενάρη, επιτρέψτε μου να σας ευχαριστήσω που εκπληρώσετε την επιθυμία του συζύγου, του πατέρα σας, όπως η συλλογή των βιβλίων του δωρηστή σε δημόσιο πανεπιστήμιο. Εμπλουτίζοντας τη συλλογή της Βιβλιοθήκης του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου Κύπρου, με τη συλλογή του Κώστα Γενάρη, αφήνεται ένα διαρκές αποτύπωμα στην πόλη της Λεμεσού, η οποία αποτελεί και τη γενέτειρά του, με την ελπίδα να συμβάλλει στην αναζήτηση της αλήθειας και της δικαιοσύνης, την οποία υπηρέτησε καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του. Η συλλογή περιλαμβάνει, πέραν των 2.500 βιβλίων, ιστορικού, πολιτικού και δημοσιογραφικού περιεχομένου που αφορούν το πολιτικό ζήτημα και την ιστορία της Κύπρου, την ιστορία της Ελλάδας όπως και της γείτονας Τουρκίας. Τα βιβλία είναι κυρίως στην ελληνική, στην αγγλική και στην τουρκική γλώσσα. Το 2017, σε μία συνέντευξή του, είχε αναφέρει τα ακόλουθα. «Θεωρώ τον εαυτό μου παιδί του Κυπριακού. Από μαθητής ως σήμερα ζω στη σκιά των εξελίξεων, προσδοκιών, κρίσεων και οραμάτων του Κυπριακού. Είμαι, θα μπορούσε να πει κανείς, εθισμένος στο Κυπριακό. Αλλά σήμερα με διακατέχει μια αγωνία για την Κύπρο και το Κυπριακό που αφήνουμε στα παιδιά μας. Εκεί πρέπει όλοι μας να έχουμε ενοχές.
Η δωρεά Γενάρη αποτελεί για τη συλλογή της Βιβλιοθήκης του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου μια σημαντική ολοκληρωμένη προσθήκη. Η φιλοξενία της συλλογής αποτελεί για εμάς μεγάλη τιμή και ταυτόχρονα ευθύνη για την διαφύλαξη, την επεξεργασία και προβολή της με τον απαιτούμενο σεβασμό όπως της αξίζει. Η συλλογή αποτελεί πηγή έμπνευσης και μελέτης και ένα σημαντικό ιστορικό εργαλείο τόσο για την ακαδημαϊκή κοινότητα του Πανεπιστημίου μας, όσο και για κάθε νέο ερευνητή και την ευρύτερη κοινωνία. Ως βιβλιοθήκη μας βαραίνει η ευθύνη της σωστής προώθησης και αξιοποίησης της πολύτιμης αυτής συλλογής. Για αυτό το σκοπό έχουμε ήδη διαμορφώσει αίθουσα στην οποία έχει τοποθετηθεί η συλλογή ενιαία και θα λειτουργεί ως αναγνωστήριο και ερευνητικό κέντρο, προσφέροντας τη δυνατότητα σε ερευνητές να μελετήσουν το κυπριακό πρόβλημα μέσα από τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, τις σχέσεις των δύο κοινοτήτων, τον απελευθερωτικό αγώνα για την ανεξαρτησία της Κύπρου από τη Μεγάλη Βρετανία και άλλες πολλές θεματικές ενότητες που καλύπτει η συλλογή. Όλα τα βιβλία φέρουν τη σφραγίδα με το όνομα του Κώστα Γεννάρη και για σκοπούς προβολής του υλικού έχει δημιουργηθεί συλλογή στο σύστημα της βιβλιοθήκης, η οποία φέρει το όνομά του. Το υλικό προβάλλεται από τον αυτοματοποιημένο ηλεκτρονικό κατάλογο της βιβλιοθήκης. Τελειώνοντας, επιτρέψτε μου να συγχαρώ όλο το προσωπικό της βιβλιοθήκης που αγκάλιασε με μεγάλη αγάπη και σεβασμό αυτή τη συλλογή και το Τμήμα Επικοινωνίας και Σπουδών Διαδικτύου για τη στήριξή του στην αποδοχή της συλλογής. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ στο βήμα την επίκουρη καθηγήτρια Βενετία Παπά του Τμήματος Επικοινωνίας και Σπουδών Διαδικτύου του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου Κύπρου. Αξιότιμοι κύριοι βουλευτές, αξιότιμη κύριε αναπληρωτή κυβερνητική εκπρόσωπε, αγαπητέ κύριε Αντιπρίτανη, αγαπητή μου Άννα, Αλέξανδρε και Κατερίνα, εκλεκτοί προσκεκλημένοι και προσκεκλημένες, κυρίες και κύριοι. Θέλω να ξεκινήσω λέγοντας σας ότι συνήθως για έναν ακαδημαϊκό είναι εύκολο όταν προσκαλείται σε μια εκδήλωση να αποτυπώσει αυτό που περιμένει ο κόσμος σε λίγες γραμμές, κυρίως όταν το αντικείμενο της συζήτησης εμπίπτει στις ερευνητικές του θεματικές. Εδώ, σήμερα, απόψε, τα πράγματα είναι διαφορετικά. Εκπροσωπώ το τμήμα μου, τη σχολή μου, το Τμήμα Επικοινωνίας και Σπουδών Διαδικτύου, του ΤΕΠΑΚ, τους φοιτητές που θα είναι και τους φοιτητές μας που θα είναι οι μελλοντικοί δημοσιογράφοι. Δεν είμαι σε θέση απόψε να μιλήσω για την προσωπικότητα του Κώστα Γεννάρη, όπως ο συνάδελφος Νίκος Μούδουρος θα το πράξει, αλλά θα εστιάσω στη συμβολή των βιβλίων αλλά και τη συλλογή του, τόσο για τους μελλοντικούς δημοσιογράφους, αλλά και για την ευρύτερη κοινότητα του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου. Θα προσπαθήσω να αναδείξω μέσα από την ομιλία μου αυτά τα σημαντικά στοιχεία στο έργο του Κώστα Γεννάρη που μπορούν να αποτελέσουν πηγή έμπνευσης για τον κάθε φοιτητή και φοιτήτρια δημοσιογραφίας. Ο Κώστας Γεννάρης αποτελεί αναμφισβήτητα μια ιστορική φυσιογνωμία της κυπριακής δημοσιογραφίας στον τύπο και στη δημόσια ραδιοτηλεόραση. Διατύπωσε με τόλμη προοδευτικών λόγων και σκέψεις τα κοινωνικά και πολιτικά πράγματα του τόπου μας. Ο Κώστας Γεννάρης ως δημοσιογράφος και συγγραφέας έχει ενσωματώσει στα έργα του μια ισχυρή δέσμευση προς τη δημοσιογραφική αλήθεια. Κάτι που αποτελεί βασικό γνώρισμα της γραφής και της αφήγησης του και που πρέπει να εμπνεύσει κάθε μελλοντικό δημοσιογράφο, κυρίως σε τέτοιες περιόδους δύσκολες για τη δημοσιογραφία. Η δημοσιογραφική αλήθεια αφορά την ακρίβεια, την αντικειμενικότητα και τη διαφάνεια, τα οποία είναι θεμελιώδη στοιχεία της δεοντολογίας στη δημοσιογραφία. Στα βιβλία του, ο Κώστας Γεννάρης φαίνεται να ενσωματώνει αυτές τις αξίες, δημιουργώντας έναν αφήγημα που όχι μόνο πληροφορεί, αλλά και προκαλεί σκέψη. Η γραφή του Γεννάρη χαρακτηρίζεται από μια έντονη αίσθηση ευθύνης απέναντι στην παρουσίαση των γεγονότων που αφορά την Κύπρο μας. Μέσα από τα βιβλία του αποκαλύπτει ιστορικές και κοινωνικές αλήθειες, μελετά γεγονότα που έχουν επηρεάσει την Κυπριακή, βαθύτατα την Κυπριακή ιστορία, δίνοντας έμφαση στις ανθρώπινες ιστορίες που συχνά παραβλέπονται. Παρουσίασε πάνω από 100 έρευνες και ντοκιμαντέρ για το Κυπριακό και τις παρενέργειες του, εξασφαλίζοντας τις συνεντεύξεις από όλες τις προσωπικότητες που είχαν πρωταγωνιστήσει. Ετσεβί, Ντεκτάς, Γκουλ, Ταλάτ, Ερόγλου, Παπανδρέου, Βρετανούς, Αμερικανούς και άλλους. Υιοθετεί έναν αφηγηματικό τόνο που συχνά ισορροπεί μεταξύ λογοτεχνίας και δημοσιογραφίας.
Σε μια συνέντευξή του το 2017 σχετικά με το βιβλίο του «Κύπρος στον DNA της κρίσης» είχε δηλώσει «Θεωρώ ότι ο δημοσιογράφος πρέπει να είναι και να φαίνεται αντικειμενικός και αμερόληπτος, ενώ ο συγγραφέας έχει το προνόμιο της προσωπικής κρίσης και άποψης και τοποθέτησης. Στην περίπτωση ενός βιβλίου από έναν δημοσιογράφο που δεν επιχειρεί να το παρουσιάσει στο πλαίσιο της δημοσιογραφικής του ιδιότητας, ίσως να επιβάλλεται, συνεχίζει ο Κώστας Γεννάρης, αν το σύγγραμμα βασίζεται σε μια διαχρονική πείρα και προωθείται στο πλαίσιο ενός κοινωνικού διαλόγου. Αυτό που επιτρέπει να ενσωματώνει τις δικές του εμπειρίες και παρατηρήσεις χωρίς να χάνει την αξιοπιστία του. Ο Κώστας Γεννάρης αποφεύγει την υπερβολή και την παραπληροφόρηση. Αντίθετα, τα έργα του αντικατοπτρίζουν με μια ευαισθησία ως προς την ακρίβεια, δίνοντας ιδιαίτερη σημασία στην τεκμηρίωση. Από τα βιβλία του φαίνεται έντονα η δέσμευσή του στη δημοσιογραφική αλήθεια και ηθική. Για το Γεννάρη, αυτή η ηθική ευθύνη φαίνεται να επεκτείνεται και στη λογοτεχνική του δουλειά, όπου η ακρίβεια των γεγονότων προωθεί την εμπιστοσύνη και η δέσμευση του να λέει τα πράγματα όπως είναι, όπως συχνά το αναφέρει, δημιουργεί έναν ισχυρό δεσμό με τον αναγνώστη. Ο Κώστας Γεννάρης αποτελεί παράδειγμα για το πώς η αλήθεια μπορεί να διατηρηθεί και να ενισχυθεί μέσα από την τέχνη του λόγου, αλλά και τη διερευνητική δημοσιογραφία. Αυτό φαίνεται μέσα από το βιβλίο του «Περί Κύπρου Αλήθειες», όπου οι αναγνώστες του δεν λαμβάνουν απλώς πληροφορίες, αλλά οδηγούνται σε μια βαθύτερη κατανόηση της πραγματικότητας και πολλές φορές, όπως τη χαρακτηρίζει ο ίδιος, απομυθοποίηση της. Έτσι, η δημοσιογραφική αλήθεια στα βιβλία αλλά και στα ντοκιμαντέρ του Γεννάρη είναι κρίσιμη, αφού η συνέπεια του στην αποτύπωση της αλήθειας ενισχύει την αξιοπιστία του συγγραφέα και δημοσιογράφου. Αυτή η δημοσιογραφική και συγγραφική αλήθεια ενισχύεται με την αξιοποίηση των τεχνικών της διερευνητικής δημοσιογραφίας που εντοπίζουμε στο έργο του. Συγκεκριμένα στο βιβλίο του «Εξ Ανατολών» αποκαλύπτει τη στρατηγική της Τουρκίας στο Κυπριακό μέσα από μια διεξοδική ανάλυση της ιστορίας και της γεωπολιτικής. Στο «Περί Κύπρου Αλήθειες» παρουσιάζει δεδομένα και γεγονότα με βάση τη δημοσιογραφική του εμπειρία, προσφέροντας μια αντικειμενική εικόνα της κατάστασης. Στο Κύπρο, στον DNA της κρίσης, εξετάζει τις κοινωνικές και πολιτικές ρίζες της κρίσης, φέρνοντας στο φως λεπτομέρειες που συχνά αποσιωπιούνται από τη δημόσια σφαίρα. Ο Γεννάρης βασίζεται σε ενδελεχή έρευνα, αξιοποιώντας πολύ συχνά πρωτογενείς πηγές, συνεντεύξεις, αρχαιακό υλικό και επίσημα έγγραφα. Αυτή η πρακτική ενισχύει την αξιοπιστία των ευρημάτων του και τη σημασία της δημοσιογραφικής του δουλειάς. Παράλληλα, η διερευνητική δημοσιογραφία δεν περιορίζεται απλά στην αποκάλυψη γεγονότων, αλλά προχωρά στη σύνδεση αυτό με την καθημερινή ζωή. Εν κατακλείδη, ο Κώστας Γεννάρης συχνά θίγει ευαίσθητα θέματα που μπορεί να προκαλέσουν αντιδράσεις, διατηρώντας όμως την αμεροληψία τους. Η ανεξαρτησία του λόγου του αποτελεί σημαντικό στοιχείο της δημοσιογραφικής του ταυτότητας. Η μεγαλύτερη δημοσιογραφική επιτυχία του αείμνηστου Κώστα Γεννάρη ήταν αναμφίβολα το μεγάλο ξεσκέπασμα της τουρκικής προπαγάνδας για τα γεγονότα της ματωμένης Μπανιέρας του 1963-64. Την αλήθεια της προβοκάτσιας ομολόγησε στο Γεννάρη πολλά χρόνια μετά ο Τούρκος δημοσιογράφος και φωτορεπόρτερ του πρακτορείου Ανατολού, Αχμέτ Μπαράν, που ήταν ανεμειγμένος στην υπόθεση. Η μαρτυρία καταγράφηκε στο βιβλίο του Κώστα Γεννάρη «Εξ Ανατολών», που δημοσιεύθηκε στα ελληνικά. Η διερευνητική δημοσιογραφία του Κώστα Γεννάρη αποτελεί πρότυπο σήμερα για το πώς η ερευνητική δουλειά μπορεί να φωτίσει την αλήθεια και να επηρεάσει θετικά την κατανόηση της πραγματικότητας στο κοινό. Κλείνοντας αυτή την ομιλία, εκ μέρους του τμήματος μου αλλά και της κοινότητας του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου Κύπρου, θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς την οικογένεια του Κώστα Γεννάρη για αυτήν την εισφορά στη βιβλιοθήκη μας. Οι μελλοντικοί δημοσιογράφοι μπορούν να αντλήσουν πολύτιμη έμπνευση από το έργο του Κώστα Γεννάρη, όχι μόνο για τη δημοσιογραφική του ακεραιότητα, αλλά και για την αφοσίωσή του στη διερεύνηση και την αναζήτηση της αλήθειας. Τρία στοιχεία είναι πολύτιμα για τους μελλοντικούς δημοσιογράφους, όχι μόνο του ΤΕΠΑΚ, αλλά και της Κύπρου. Πρώτον, ο Γεννάρης επιδεικνύει πως η ακρίβεια, η αντικειμενικότητα και η βαθιά τεκμηρίωση είναι η ακρογωνιαίοι λύθοι της καλής δημοσιογραφίας. Μελλοντικοί δημοσιογράφοι μπορούν να μάθουν να έχουν ως προτεραιότητα την αλήθεια, ακόμα και αυτή είναι δύσκολη ή συχνά αντιδημοφιλής. Η προσήλωσή του στη διερευνητική δημοσιογραφία και η χρήση πρωτογενών πηγών δείχνει τη σημασία της ενδελεχούς προετοιμασίας. Η βαθιά κατανόηση ενός θέματος είναι απαραίτητη για την παρουσίαση μιας ολοκληρωμένης εικόνας της πραγματικότητας. Δεύτερον, μέσα από τα έργα του, ο Γεννάρης δείχνει ότι η δημοσιογραφία δεν αφορά μόνο τα γεγονότα, αλλά και τους ανθρώπους.
που επηρεάζονται από αυτά. Η ανθρωποκεντρική του προσέγγιση υπενθυμίζει στους μελλοντικούς δημοσιογράφους να βλέπουν τις ιστορίες μέσα από το πρίσμα της ανθρώπινης εμπειρίας. Τρίτον, οι μελλοντικοί δημοσιογράφοι μπορούν να εμπνευστούν από το θάρρος του να θίγει δύσκολα και συχνά αμφιλεγόμενα θέματα. Η ανεξαρτησία του Κώστα Γεννάρη αποτελεί παράδειγμα για το πώς ένας δημοσιογράφος μπορεί να διατηρήσει την ακεραιότητά του σε δύσκολες συνθήκες όπως είναι οι σημερινές. Ο Κώστας Γεννάρης είναι ένα παράδειγμα για το πώς η δημοσιογραφία μπορεί να είναι όχι μόνο επάγγελμα, αλλά προπάντων λειτουργήμα. Οι μελλοντικοί μας δημοσιογράφοι μπορούν να εμπνευστούν από την εργατικότητα, το θάρρος και τη δέσμευση του, ώστε να διαμορφώσουν μια δημοσιογραφία που προάγει τη διαφάνεια, τη δικαιοσύνη και την αλήθεια. Τέλος, αν κανείς ρίξει μια ματιά στην προσωπική του συλλογή με τα πολύτιμα του βιβλία που δώρισε στο ΤΕΠΑΚ, μπορεί να εντοπίσει την πηγή έμπνευσης του ιδίου. Σας ευχαριστούμε για μια ακόμα φορά. Συνεχίζουμε με την ομιλία από τον επίκουρο καθηγητή Νίκο Μούδουρο, τμήμα Τουρκικών και Μεσανατολικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Κύπρου. Κύριε Μούδουρο. Καλησπέρα σας. Η φωνή στην άλλη πλευρά του τηλεφώνου ήταν σταθερή, στιβαρή αλλά και ευγενική. Έστω και αν ακούστηκε μέσα από ελάχιστες λέξεις. Ναι, ο Νίκος, απάντησα ο ίδιος. Γεια σου Νίκο, είμαι ο Κώστας ο Γεννάρης. Θκευάζω σε και θέλω να βρεθούμε. Δεν μπορώ να πω ακριβώς πόσα ήταν τα δευτερόλεπτα ή και τα λεπτά που χρειάστηκα για να ανταποκριθώ σε μια νέα φράση, όπως συνήθως γίνεται σε μια ανθρώπινη συνομιλία. Ο ίδιος ήταν στο τηλέφωνο, όμως η άβρα του ήταν δίπλα. Ούτε και είμαι σίγουρος εάν μπορώ να περιγράψω το δέος που μπορεί να νιώσει ένας νεαρός τότε ερευνητής, πιο νεαρός από τη σήμερα. Μόλις είχα ολοκληρώσει την διδακτορική μου έρευνα, όταν του λέει μια πληθωρική προσωπικότητα όπως ο Γεννάρης ότι τον θκιαβάζει. Το ίδιο ακριβώς δέος ένιωσα όταν η Κατερίνα μου είπε ότι ήθελε να μιλήσω στην απόψινή εκδήλωση. Αγαπητές φίλες και φίλοι, αγαπητέ εκπρόσωπε, αγαπητέ Γενική Γραμματέα του ΑΚΕΛ, αγαπητέ κύριε Αντιπρίτανη, κύριε Ζέρβα, Άννα, Κατερίνα και Αλεξάνδρε. Απολογούμε για τον προσωπικό τόνο των προαναφερθέντων. Σε καμιά περίπτωση δεν μπορώ να ισχυριστώ ότι γνωρίζω τον Κώστα Γεννάρη στο βαθμό που τον έζησαν συνεργάτες και φίλοι. Το μόνο που μπορώ να υποστηρίξω ήταν ότι το συγκεκριμένο τηλεφώνημα ήταν η αρχή όχι μόνο μιας γνήσιας φιλίας, αλλά και μιας σχέσης αλληλοσεβασμού. Πολύ περισσότερο για μένα προσωπικά ήταν η στιγμή της καθιέρωσης του Γεννάρη σε εκείνα τα ελάχιστα άτομα που μπορεί να έχει ο καθένας από εμάς του περιβάλλον μας και που αποτελούν σταθερές, στη συγκεκριμένη περίπτωση σταθερά σε ευρύτερες διανοητικές συζητήσεις και αναζητήσεις. Η απόψινή μου τοποθέτηση λοιπόν θα αποφύγει μια απλή σταχυολόγηση του όντως πλούσιου βιογραφικού του Γεννάρη. Θα επικεντρωθεί στο απόσταγμα όλων αυτών που έμαθα από αυτόν. Στο αποτύπωμα ενός ανθρώπου που έζησε τη δημοσιογραφία όπως ακριβώς είναι ή όπως θα έπρεπε να είναι. Λειτουργεί. Στο αποτύπωμα ενός δημοσιογράφου παλαιάς κοπής, εάν μου επιτρέπεται ο όρος, του οποίου το πνευματικό και διανοητικό βάρος ακριβώς ήταν αυτό που δημιουργούσε την άβρα του. Ακόμα και στις στιγμές που δεν ήταν εκεί, τον ένιωθες δίπλα σου. Αγαπητές φίλες και φίλοι, το 1984, στον απόϊχο της εισβολής του Ισραήλ στο Λίβανο, ο Έντουαρτ Σαΐντ δημοσίευσε το άρθρο του με τίτλο «Η άδεια να φυγούμαστε». Μέσα από το κείμενο αυτό, ουσιαστικά ο Σαΐντ καλούσε τους Παλαιστινίους να επεκτείνουν τον αγώνα τους στο πεδίο της αναπαράστασης και των διαφορετικών εκδοχών της ιστορικής αφήγησης. Υποστήριξε ότι η πραγματική και πολύ δύσκολη ισορροπία πολιτικών, οικονομικών και στρατιωτικών δυνάμεων δεν θα έπρεπε να σημαίνει ότι οι αδύνατοι δεν έχουν καμία δυνατότητα παραγωγής γνώσης. Ο Σαΐντ επέμενε ότι η γνώση και η αφήγηση της από τους υποδιέστερους μπορεί να συμβάλλει στη δημιουργία ρηγμάτων στην ηγεμονία των κυρίαρχων. Τώρα θα διαρωτάστε μάλλον ποια η σχέση του Σαΐντ με τον Γεννάρη. Η δημοσιογραφία ως λειτουργήμα ήταν για τον Κώστα Γεννάρη ένα μονοπάτι να μιλήσει, να αφηγηθεί η κοινωνία απέναντι στην εξουσία.
για να έχουν φωνή υποδιέστερη με την προσδοκία βεβαίως ότι θα μπορούν να αμφισβητήσουν το κυρίαρχο αφήγημα και τις κατασκευές του. Όμως την ίδια στιγμή ο ίδιος είχε πλήρη συνείδηση πως για να υλοποιηθεί αυτή η λειτουργία της δημοσιογραφίας, αμετάθετος στόχος θα έπρεπε να ήταν η κατάκτηση της αλήθειας εντός εισαγωγικών. Η έννοια της αλήθειας, να μην παρεξηγηθώ, στο σημείο αυτό μπαίνει σε εισαγωγικά όχι για να αφήσει την υπόνοια ότι δεν υπάρχει, αλλά για να υπογραμμίσει τη διάσταση της ρευστότητας και των πολλαπλών της διαστάσεων. Η αλήθεια μπορεί να κατακτηθεί, αλλά προϋποθέτει ένα ταξίδι αναζήτησης, μια πορεία που δεν τελειώνει σύντομα και εύκολα. Όπως εύστοχα δηλώνει ο τίτλος της απόψινής μας συνάντησης, ο Κώστας βρισκόταν στα ίχνη της, πάντα στα ίχνη της. Σε αυτό το σημείο μπορούμε να διακρίνουμε, κατά την ταπεινή μου άποψη, 3 βασικά χαρακτηριστικά του δημοσιογράφου Κώστα Γεννάρη, τα οποία δεν θα μπορούσαμε να αποσυνδέσουμε από τον άνθρωπο Κώστα Γεννάρη. Δεν θα μπορούσαμε να τα αποσυνδέσουμε διότι ο Κώστας ήταν ακριβώς αυτό που έβλεπες, χωρίς προσποιήσεις και φτιασιδώματα. Το πρώτο χαρακτηριστικό είναι η αναζήτηση της αλήθειας. Το δεύτερο είναι τα εργαλεία που χρησιμοποίησε για την υλοποίηση του στόχου. Το τρίτο είναι η κοσμοαντίληψη του για τη ζωή, οι απόψεις του για την ιστορία και το κυπριακό, δηλαδή εκείνα τα στοιχεία που παρήγαγαν αναπόδραστα τις προσδοκίες του για το πού έπρεπε να φτάσουν, αλλά και σε ποιους ανήκουν τα αποτελέσματα της δουλειάς του. Αγαπητές φίλες και φίλοι, ο Μισελ Φουκώ, στο κείμενο του «Πειθαρχική εξουσία και υποτέλεια», μας υπενθυμίζει πως η εξουσία παράγει και μεταβιβάζει αλήθειες σε σχηματισμούς του λόγου, οι οποίες με τη σειρά τους αναπαράγουν την ίδια την εξουσία. Σύμφωνα με τον ίδιο, οι σχέσεις εξουσίας δεν μπορούν να θεμελιωθούν και να λειτουργήσουν χωρίς την παραγωγή και την κυκλοφορία λόγου που εκφέρει αλήθειες. Είμαστε υποταγμένοι, λέει ο Φουκώ, στην παραγωγή της αλήθειας μέσω της εξουσίας. Η εξουσία δεν σταματά ποτέ την ανάκριση, την εξέταση και την καταγραφή της αλήθειας. Αναφερόμενοι λοιπόν στην πρώτη διάσταση του έργου του Γεννάρη, την αναζήτηση της αλήθειας, και αναλαμβάνοντας βεβαίως το ρίσκο να θέσουμε σε συνομιλία τα φιλοσοφικά ερωτήματα του Φουκώ με την πορεία του Γεννάρη, διακρίνουμε αβίαστα το εξής. Ο Κώστας αντέστρεψε το σχήμα, θέτοντας στο επίκεντρο της δημοσιογραφίας του τη συνεχή ανάκριση, εξέταση και καταγραφή της αλήθειας απέναντι αυτή τη φορά από την εξουσία. Τα ερωτηματικά, η αμφισβήτηση, η λεπτομεριακή τεκμηρίωση, η νυφαλιότητα των επιχειρημάτων του αλλά και η αναλυτική του δυνότητα ήταν αυτά που μας βοηθούσαν να δούμε με τα δικά του μάτια πέρα από την επιφάνεια. Δεν θα πρέπει άλλωστε να διαφεύγει της προσοχής μας ότι ο Κώστας αναγιώθηκε δημοσιογραφικά στο Λονδίνο της περίοδου 1960-77 περίπου. Από τη μια πλευρά η ίδια η μετααυτοκρατορική μεγαλούπολη και οι παραδόσεις της δημοσιογραφίας του τότε επέδρασαν στον Κώστα με τρόπο που να υιοθετήσει πλήρως την κουλτούρα της διερεύνησης. Από την άλλη πλευρά η εποχή ήταν αυτή της ίδρυσης του Κυπριακού κράτους, των διακοινωτικών ταραχών που διέλυσαν τον δικοινοτικό του χαρακτήρα, αλλά και άλλων παγκόσμιων γεγονότων όπως η ένταση στο Ιρλανδικό, η επικράτηση της Χούντας στην Ελλάδα, τα οποία άφησαν τα δικά τους στίγματα στην προσωπικότητα όσο και στα ερευνητικά ενδιαφέροντα του Γεννάρη. Βεβαίως, ανοίγοντας εδώ μια σημαντική παρένθεση, θα πρέπει να θυμηθούμε επίσης ότι η Αγγλία της εποχής δεν ήταν μόνο ο χώρος μιας ολοκληρωμένης διανοητικής άσκησης, ήταν και ο χώρος που γνώρισε τον έρωτα της ζωής του, την Άννα, με την οποία πορεύτηκαν μαζί και δημιούργησαν τις καλοσυνάτες προσωπικότητες της Κατερίνας και του Αλεξάνδρου. Με λίγα λόγια, αυτό που μπορεί να ονομαστεί ερευνητική δημοσιογραφία στην Κύπρο φέρει το στίγμα και του Κώστα Γεννάρη. Εξαιτίας του δικού μου ερευνητικού ενδιαφέροντος, δεν θα μπορούσα παρά να θυμηθώ ότι το γυνάτι του να αποκαλύψει αλήθειες τον οδήγησε μεταξύ πολλών άλλων, το έχει πει η Βένια, στον Αχμέτ Παράν, με την αποκάλυψη της ιστορίας πίσω από τη γνωστή φωτογραφία της Μπανιέρας. Όμως παρομοίου μεγέθους ανατροπές προκάλεσαν οι έρευνες του στο πλαίσιο των μαρτυριών με τον αγαπημένο του συνάδελφο Δημήτρη Ανδρέου, αλλά και πολύ αργότερα οι ανοιχτοί φάκελοι. Πρωτοποριακές δουλειές στην κυπριακή δημοσιογραφία που μέχρι σήμερα μπορούν να είναι πηγές περαιτέρω έρευνας για ζητήματα που παραμένουν στο περιθώριο της κυρίαρχης ιστοριογραφίας και αφήγησης.
Αγαπητές φίλες και φίλοι, ο Τζαλαλετίν Αλ-Ρουμί, μουσουλμάνος διανοούμενος και ποιητής, είχε πει το εξής: αυτό που ο κοινός άνθρωπος βλέπει σαν πέτρα, για τον άνθρωπο που ξέρει μπορεί να είναι μαργαριτάρι. Και ο Κώστας μεριμνούσε να ξέρει, προσπαθούσε να γνωρίζει. Αυτή ήταν η δεύτερη του διάσταση. Ο Γεννάρης ισχυρογνώμων και έγινε αξής. Δεν ισχυρίστηκε ποτέ ότι τα ήξερε όλα. Η σεμνότητα, η ακεραιότητα και το ήθος του ήταν απαγορευτικά για κάτι τέτοιο. Ακριβώς αυτή ήταν και η πηγή της δύναμης και της αντοχής που είχε για συνεχή ακατάπαυστη μελέτη. Βλέποντας το τεράστιο αρχείο του, κάποιος μπορεί να βρει υλικά και αρθογραφία για ζητήματα όπως το Ιρλανδικό, το Μεσανατολικό, τα Βαλκάνια, το ζήτημα της αποικιοκρατίας, αλλά και της διαδικασίας της αποαπικιοποίησης. Ήδη από το 1965 ο Γεννάρης έγραφε για τους αγώνες των λαών της Αφρικής ενάντια στην αποικιοκρατία και θέτοντας στο επίκεντρο της ανάλυσης του τις περιπτώσεις όπως η Κένια, μας ενημερώνει για την τελική νίκη του κινήματος υπό την ηγεσία Τζόμο Κενιάτα. Καταλήγει στο άρθρο του τον Απρίλιο του 1965. Ο Κενιάτα, ήρεμος όπως πάντα, χαιρετούσε τα πλήθη με μια μεγαλοπρεπή χειρονομία, στριφογυρίζοντας τον αέρα την ουρά του Ζέρβου που χρησιμοποιεί για ξεμιλιάστρα. Τη ξεμιλιάστρα που νίκησε τη Βρετανική αποικιοκρατία. Οι ανοιχτοί ορίζοντες του Γεννάρη ως προϋπόθεση για την περιέργεια και την αναζήτηση της νέας γνώσης συνέβαλα στην προσθήκη της οικουμενικής διάστασης των ζητημάτων της Κύπρου. Από τις αναρρύθμιτες αναλύσεις μέσα από τις οποίες συνδέει την Κύπρο και το πρόβλημά της με τον κόσμο μας, αξίζει να αναφερθεί ένα μικρό κείμενο του 1972 που τιτλοφορείται «Διχοτομήσεις». Εδώ ο Γεννάρης επιχειρεί τη διασύνδεση της ιμπεριαλιστικής επέκτασης και των περιπτώσεων Κορέας, Βιετνάμ, Ιρλανδίας με τη διχοτόμηση της Κύπρου. Καταλήγει μάλιστα στο θετικό συμπέρασμα ότι η τεχνητή και επιβεβλημένη χωρίς λαϊκή νομιμοποίηση διχοτόμηση αυτών των χωρών δεν μπορεί να είναι και το τέλος της ιστορίας του. Αγαπητές φίλες και φίλοι, εάν έχεις έναν κήπο και μια βιβλιοθήκη, έχεις όλα όσα σου χρειάζονται. Η φράση αυτή αποδίδεται στον Κικέρο. Όμως εμείς γνωρίζουμε ότι ο Γεννάρης το είχε κάνει πράξη. Μιλούσε με ιδιαίτερη περηφάνεια για το ότι κατάφερε να φύγει από το αποπνιχτικό περιβάλλον της Λευκωσίας, του κέντρου της Λευκωσίας, και να μεταφερθεί στο Λιθροδόντα, σε ένα ανοιχτό περιβάλλον, με κήπους. Τα μάτια του πινθυροβολούσαν όταν περιέγραφε τη βιβλιοθήκη του. Καθόλου τυχαία, η βιβλιοθήκη του αποτελείται από 2,5 περίπου χιλιάδες τόμους. Το μεγαλύτερο μέρος της αφορά στο Κυπριακό και στην ιστορία της Κύπρου. Η λατρεία για τη μελέτη αλλά και τη συγγραφή βιβλίων, η μανία του για περισσότερη γνώση τον οδηγούσαν όχι μόνο στο να διεκδικεί τη λύση του Κυπριακού, αλλά στο να αναζητεί τα αίτια που οδήγησαν την πατρίδα του στη διχοτόμηση. Όπως συχνά έλεγε, η συγγραφή ενός βιβλίου ήταν για τον ίδιο όπως η γέννηση ενός μωρού. Μια διαδικασία απολαυστική αλλά και επίπονη, η οποία στο τέλος μας χαρίζει από τη μια τη νέα ζωή, από την άλλη τη νέα γνώση. Παρόλο που ο ίδιος, κατανοώντας πλήρως τις αλλαγές της εποχής που ζούσε, ήταν πολύ μπροστά από τους συνομιλικούς του στη χρήση μέσων κοινωνικής δικτύωσης, εντούτοις ήταν αδιάλακτος σε σχέση με την ανάγκη για τη μελέτη βιβλιογραφίας. Ήταν στον ίδιο βαθμό αδιάλακτος και για την ανάγκη οι συγγραφείς των βιβλίων να μεριμνούν πάντα για τη διάδοση των ευρημάτων του στην κοινωνία. Και ο λόγος για τη συγκεκριμένη του επιμονή ήταν πάνω απ' όλα ευγενικός. Πίστευε βαθιά ότι καθιστώντας κοινωνούς της γνώσης τους απλούς και τους καθημερινούς ανθρώπους, συντελεί στην πρόοδο και την ανάπτυξή τους. Αλήθεια, σήμερα πόσοι δημοσιογράφοι υπάρχουν που να έχουν στην έγνοια τους να συγκεντρώσουν τις πληροφορίες τους σε τόμους βιβλίων, δημιουργώντας έτσι νέες πηγές για περαιτέρω έρευνα. Μια κριτική. Μιλώντας λοιπόν για το τρίτο χαρακτηριστικό, την κοσμοαντίληψη του Κώστα Γεννάρη, ουσιαστικά καλούμαστε να αναφερθούμε στην υλική και πνευματική βάση πάνω στην οποία οικοδομήθηκε η πορεία του ως δημοσιογράφου. Ο Κώστας μεγάλωσε στις συνθήκες της κοινωνικής ανισότητας και της φτώχειας της δεκαετίας του 50 στη Λεμεσό. Η βιωματική εμπειρία δεν είναι άλλη από αυτό που θα μπορούσαμε ακριβώς να περιγράψουμε ως η βιωμένη εμπειρία της εργατικής τάξης και των στρωμάτων της σε μια κρίσιμη πόλη όπως η Λεμεσός.
Η συμμετοχή του πατέρα του στον αντιφασιστικό αγώνα στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ήταν καταλυτική για να μάθει ο Κώστας τη διαλεκτική φαινομένων όπως δίκαιο-αδικία, ανισότητα-ισότητα, ιμπεριαλισμός-αντιιμπεριαλισμός. Όπως είναι σε όλους μας γνωστό, ο Γεννάρης ήταν ιδιαίτερα ενεργός στο αντιχουντικό κίνημα. Ήταν ένας συνεπής δημοκράτης που υπερασπίστηκε τόσο ως δημοσιογράφος όσο και ως ενεργός πολίτης στην ιστορική μνήμη, την ανεξαρτησία και την επανένωση του τόπου. Η αντιχουντική του στάση δεν ήταν υπό όρους και προϋποθέσεις. Η τοποθέτηση του ενάντια στο πραξικόπημα και τους πραξικοπηματίες δεν ήταν αφηρημένη και χωρίς περιεχόμενο. Και σε καμία περίπτωση δεν ήταν παρελθοντολογική. Ακριβώς το αντίθετο. Ήταν μια στάση ζωής για το μέλλον, η οποία σε μένα προσωπικά επαναφέρει συνεχώς αυτό που με γλαφικό τρόπο περιέγραψε ο Νόαμ Τσόμσκι στους διαλόγους του με τον Ήλαν Παπέ. Το να ξεχνάς το παρελθόν, λέει, είναι σαν να ξεχνάς το μέλλον. Γιατί το παρελθόν τελικά είναι αυτό που συμπεριλαμβάνει μέσα του τις προσδοκίες και τις ελπίδες που αν τους δοθεί προσοχή θα εκπληρωθούν στο μέλλον. Η ξεκάθαρη τοποθέτηση του Γεννάρη σε σχέση με την ιστορία της Κύπρου ήταν αποτέλεσμα τόσο της αγωνίας του για ένα καλύτερο μέλλον, όσο και της συνεχής του αναζήτησης για περισσότερη γνώση. Και ως τέτοια που ήταν δεν θα μπορούσε παρά να γίνεται διακριτή στην αρθρογραφία του. Τον Ιανουάριο του 1978, δηλαδή 4 χρόνια μετά το τραγικό καλοκαίρι του 1974, στο κείμενο του με τίτλο «Το Κυπριακό κράτος» εκφράζει την αγωνία του για την προσπάθεια αποδυνάμωσης της Κυπριακής Δημοκρατίας από δούριους ύππους και πεμπτοφαλαγγίτες, όπως χαρακτηριστικά γράφει. Στο ίδιο κείμενο, ο Γεννάρης συνδέει αναλυτικά την προσπάθεια αμφισβήτησης του Κυπριακού κράτους ακόμα και μετά το πραξικόπημα, ως δομικό μέρος αυτού που έγινε τον Ιούλιο του 1974. Ταυτόχρονα όμως η κοσμοαντίληψη του για τη ζωή και την ιστορία γίνεται ολοφάνερη και στο ολιστικό βλέμμα μέσα από το οποίο έγραφε για την Κύπρο και τους ανθρώπους της. Μακριά από εθνικιστικές βεβαιότητες και σε μια ιδιαίτερα δύσκολη εποχή, Φεβράρης 1978, στο κείμενο του «Τουρκοκυπριακή αντίσταση κατά τον Ντεχτάζ» διακρίνει εύστοχα τη δημιουργία και την πολιτική κινητοποίηση της τουρκοκυπριακής αντιπολίτευσης εντός των κατεχομένων. Ταυτόχρονα χρησιμοποιεί τις πηγές του για να ολοκληρώσει την εικόνα και αποκαλύπτει τη διασύνδεση των κοινών πολιτικών και εργατικών κινητοποιήσεων Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων στο Λονδίνο της εποχής, νέο στοιχείο και για μένα, με την προσπάθεια εξαγωγής μάλιστα υλικής και άλλης βοήθειας προς την τουρκοκυπριακή αντιπολίτευση στα κατεχόμενα. Η έγνοια του για το εντός εισαγωγικών άλλο μισό της Κύπρου εκφράστηκε και στην ποιητική διάσταση του Κώστα Γεννάρη. Το 1982 στην Αθήνα ήταν που έγραψε το ποίημα του «Αδελφέ μου Αχμέτ», το οποίο τελειώνει ως εξής: «Μας χώρισαν αδελφέ μου, μα ο πόνος σου μένει πόνος μου, η χαρά σου χαρά μου, το όνειρό σου όνειρό μου, δουλεμένο στον ίδιο ζεματιστό ήλιο, το δικό σου και το δικό μου, το δικό μας ήλιο». Αυτή η διαλεκτική στάση απέναντι στη ζωή τον εξόπλισε να αντιμετωπίζει την τουρκοκυπριακή κοινότητα όπως ακριβώς και την ελληνοκυπριακή, μέσα από τις αντιθέσεις και τις αντιφάσεις της. Η αρθογραφία του δεν άφηνε υποψίες ισοπαίδωσης. Κατάφερνε να διακρίνει την πολυσύνθετη κατάσταση μέσα στην οποία ζούσαν οι Τουρκοκύπροι μετά το 1974. Αυτό ήταν το απόσταγμα της καθημερινής του αγωνίας για να μάθει και να ανακαλύψει τι ήταν και πώς λειτουργούσε αυτό που λέμε σήμερα τα κατεχόμενα. Με το ίδιο δημοσιογραφικό ήθος που αντιμετώπιζε την πολιτική εξέλιξη των Ελληνοκυπρίων, αντιμετώπιζε και αυτή των Τουρκοκυπρίων. Δεν ήταν λίγες οι φορές που διαφώνησε και μάλιστα έντονα με Τουρκοκύπριους πολιτικούς ή και συνάδελφους του. Αλλά πάντοτε η βάση της αντιπαράθεσης τους ήταν η διαφορά προσεγγίσεων, χωρίς στίγματα εθνοτικής διαφοροποίησης ή σοβινιστικού δηλητηρίου. Αγαπητές φίλες και φίλοι, η βιβλιοθήκη του ΤΕΠΑΚ σήμερα προχωρεί σε ένα καθοριστικό βήμα πλήρως ταυτισμένο με την κληρονομία μιας ιστορικής φυσιογνωμίας της κυπριακής ερευνητικής δημοσιογραφίας. Αξίζουν 1000 συγχαρητήρια και πολλές ευχαριστίες, γιατί η αρχαιοθέτηση και προστασία της συλλογής του Γεννάρη είναι πράξη συγχρονισμένη με τις δικές του αντιλήψεις για τη γνώση και την πληροφόρηση. Ότι δηλαδή πρέπει να αποτελούν κοινωνικά αγαθά.
ανοιχτά και προσβάσιμα και επομένως απολύτως δημοκρατικά. Είναι αυτές οι πράξεις που δείχνουν την αξία της πανεπιστημιακής βιβλιοθήκης και τον ρόλο που μπορεί να διαδραματίσει στην παραγωγή νέας έρευνας και νέας σκέψης. Είναι τέτοιες πρωτοβουλίες που μπορούν να ενισχύσουν τον ρόλο του Δημόσιου Πανεπιστημίου ως φορέα επαναφοράς στην κοινωνία των ίσως ξεχασμένων ανθρώπινων ιδιωτήτων της κριτικής σκέψης και ανάλυσης. Αγαπητοί Άννα, Κατερίνα και Πέτρο, Αλέξανδρε και Μαρίτσα, είμαι τόσο σίγουρος όσο για το δικό μου όνομα ότι πολλές είναι οι φορές που μαραζώνετε για την ατυχία των μικρών αγγέλων εγγονιών του Γενάρη να μην το ζήσουν όσον εσείς. Αδικείτε όμως τον εαυτό σας. Θα τον ζήσουν χωρίς βεβαίως ποτέ να το χορτάσουν, επειδή οι δικές σας μνήμες και η διοίκησή τους θα αναπαράγουν τη μορφή και το έργο του στις δικές τους συνειδήσεις. Άλλωστε δεν μπορούν να το αποφύγουν, δεν το επιλέγουν, είναι τα αγγόνια ενός Κώστα Γενάρη. Άφησα για το τέλος τις ευχαριστίες μου προς εσάς για την τιμητική αυτή πρόσκληση. Από τα βάθη της ψυχής μου σας ευχαριστώ, όπως και τον ίδιο, για τη φιλία και το μυαλό του. Απολογούμε για τη συγκίνηση. Όσο για μας τους υπόλοιπους, νομίζω ότι η καλύτερη τιμή στην πορεία του Κώστα Γενάρη θα ήταν να συνεχίσουμε να διερωτώμαστε κριτικά για το απλό. Αλήθεια, πόσο λείπει ένας τέτοιος Γενάρης, ένας τέτοιος τύπος σήμερα στις συνθήκες νέων πολέμων, νέας δυστυχίας, φτώχειας και κρίσεων. Πώς θα αντιδρούσε, για παράδειγμα, ένας Γενάρης σήμερα, όταν μια νέα γενοκτονία συντελείται ακριβώς δίπλα μας στη Γάζα, που τη βλέπουμε να εξελίσσεται ζωντανά στις οθόνες των κινητών μας, αλλά την ίδια στιγμή επικρατεί στα μέσα μαζικής ενημέρωσης μια περίεργη εντός εισαγωγικών σιωπή. Νομίζω η απάντηση θα ήταν εύκολη. Ο ίδιος δεν θα σιωπούσε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το σημείο αυτό, εκ μέρους της οικογένειας Κώστα Γενάρη, παρακαλώ όπως προσέλθει ο κύριος Δημήτρης Δημητρίου. Τώρα πρέπει να μιλήσω εγώ μετά τον Νίκον, έτσι. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι κύριοι βουλευτές, απληρωτής και ο Νίκος εκπρόσωπος, αντιλαμβάνομαι, έφυγε. Κύριε Αντιπρίτανη, κύριε Ζέρβα, αγαπητές φίλες και φίλοι που τιμάτε σήμερα με την παρουσία σας στο θείο μου, τον Κώστα τον Γενάρη. Εκ μέρους της οικογένειας θέλω να εκφράσω θερμές ευχαριστίες προς το ΤΕΠΑΚ για την απόφαση του να εντάξει τη συλλογή του Κώστα του Γενάρη στη βιβλιοθήκη του. Η ομάδα που ανέλαβε το έργο και η ομάδα που ανέλαβε τη σημερινή εκδήλωση εργάστηκε με επαγγελματισμό και αγκάλιασε με θέρμη και αγάπη τα βιβλία. Κύριε Ζέρβα, η δουλειά αυτή αξίζει, και κύριε Αντιπρίτανη, η δουλειά αυτή αξίζει τα συγχαρητήρια μας. Η Βαρβάρα, η Νάσια, η Αντωνία Κυριακή δώσατε ζωή σε αυτήν την ιδέα. Στο ΤΕΠΑΚ αξίζουν συγχαρητήρια διότι εργάζεται μεθοδικά και αναδεικνύεται σε σημαντικό πυρήνα γνώσης και έρευνας, καθώς και σε πρωτοπόρο ακαδημαϊκό ίδρυμα της Κύπρου. Κύριε Αντιπρόεδρε, ευχαριστούμε για την παρέμβαση σας, το ίδιο και τον Διευθυντή της Βιβλιοθήκης, τον κύριο Ζέρβα, και την καθηγήτρια Αντιβένια Νιδεβά. Και φυσικά ευχαριστούμε και τον Νίκο τον Μούδουρο, γιατί πραγματικά μας ταξίδεψε όχι μόνο στην επαγγελματική πορεία του Κώστα του Γενάρη, αλλά έμπηκε και σε λεπτομέρειες έτσι που μας συγκίνησαν όλους. Το να μιλήσει σήμερα ο Νίκος, είμαι σίγουρος ότι θα το επέλεγε και ο ίδιος ο Κώστας ο Γενάρης. Είχα την η συγκυρία το έφερε να γνωρίσω, να είμαι κοντά όταν γεννήθηκε και εξελίχθηκε η σχέση. Και πραγματικά κάποια επίθετα που χρησιμοποίησαν το χαρακτηρίζουν. Απλώς πρέπει να πω ότι ο Γενάρης τα εκκληρονόμησε το Γινάτι και μάλλον τα εκκληροδότησε κιόλας. Λοιπόν,
Η παρουσία όλων εσάς σήμερα και η αναγνώριση στο έργο του είναι πραγματικά συγκινητική. Σας ευχαριστούμε. Από σήμερα, η συλλογή τούτη εμπλουτίζει τη βιβλιοθήκη του ΤΕΠΑΚ και είναι ανοιχτή στους φοιτητές και στον κόσμο. Είναι κάτι που ο Γεννάρης ήθελε και είναι σημαντικό για μας, διότι η συλλογή του ανήκει πλέον στο Πανεπιστήμιο της Λεμεσού, της πόλης του. Ο Γεννάρης ήταν Λεμεσανός και στη ψυχή και στο ταμπεραμέντο. Ξέρουμε πολύ καλά ότι για τη Λεμεσόν είναι ένα δικό της παιδί. Ο Αλέξανδρος αποτύπωσε πολύ περιεκτικά τη σχέση του παπά του με την πόλη του, λέγοντας για την ολοκλήρωση τούτης της πρωτοβουλίας ότι ο Γεννάρης επιστρέφει σπίτι του. Η Λεμεσός στις δεκαετίες του 40 και του 50, κατά την αποικιοκρατία και των αντιποικιακών αγώνων, αλλά και μετά στα πρώτα χρόνια της ανεξαρτησίας, ήταν μια πόλη πρωτοπόρος στους κοινωνικούς και τους πολιτικούς αγώνες, τους αγώνες των εργατικών της στρωμάτων. Σε αυτόν το ιστορικό πλαίσιο έζησε πριν την οικογενειακή μετανάστευση στο Λονδίνο τα παιδικά του και τα πρώτα εφηβικά του χρόνια ο Γεννάρης. Σε μια πόλη στην οποία γεννήθηκαν διεκδικήσεις, σε μια πόλη συμβιωτική και σε μια οικογένεια που όντως του άναψε τη σπίθα για την αναζήτηση της αλήθειας και την πάλη για τη δικαιοσύνη, για την ελευθερία και για τη δημοκρατία. Μια οικογένεια με εμφανή τα σημάδια της συμμετοχής στον αντιφασιστικό πόλεμο και των αντιαπικιακών αγώνων, και αυτά δεν τα λέω απλώς εγώ, τα καταγράφει ο ίδιος σε ένα από τα πολλά σημειώματα που έγραφε και βρήκαμε στο πλούσιο αρχείο του. Αυτόν το πλαίσιο καθόρισε σε πολύ μεγάλο βαθμό και την πολιτική του ταυτότητα και την επαγγελματική του πορεία. Κουβάλισε και σφυριλάτησε τούτη την κληρονομιά στο Λονδίνο, στα φοιτητικά του χρόνια και στα πρώτα βήματα στη δημοσιογραφία. Και είναι αυτή που το στίγμα της βλέπεις διαχρονικά στη δουλειά του. Εμείς μεγαλώσαμε μέσα σε τούτη τη βιβλιοθήκη του Γεννάρη. Έχουμε αναμνήσεις στο γραφείο του σε όλα τα σπίτια που άλλαξε και εικόνες δικές του να διαβάζει, να μελετά, να γράφει. Τα βιβλία του επίαν παντού. Ταξίδεψαν από το Λονδίνο, στην Κύπρο, στην Αθήνα, ξανά πίσω και είναι πράγματι οξύμορον, αλλά δεν είναι έκπληξη, η έκπληξη της θείας μου της Άννας, της Κατερίνας και του Αλέξανδρου, όταν ξεκίνησαν την καταγραφή και συνειδητοποίησαν ότι τα βιβλία, αλλά και τα έγγραφα και τα σημειώματα του ήταν πολύ περισσότερα από όσα νόμιζαν και έβλεπαν. Λοιπόν, ο Νίκος άγγιξε με ακρίβεια τις ρίζες των καρπών της δουλειάς του, πραγματικά. Όμως, θα ήθελα από πλευράς μου να σταθώ σε 3 σημεία, έτσι όπως τα αποκρισταλλώσαμε εμείς, μεγαλώνοντας δίπλα του. Το πρώτο αφορά τούτην την συλλογή και είναι προφανές. Το βασικότερο ερευνητικό ενδιαφέρον ήταν το Κυπριακό και η σύγχρονη ιστορία της Κύπρου. Εγώ το θυμούμαι, η Κατερίνα ήταν μαζί μου στο Λονδίνο. Το 2003 έμπαινα στα Βρετανικά αρχεία για δική μου έρευνα για την περίοδο 63-64 και επικοινωνούσαν σχεδόν κάθε μέρα για να ρωτήσει τι έγγραφα βρήκα, αν και πώς μπορώ να του τα στείλω. Εγώ σήμερα δεν ξέρω που τα έχω, αλλά τα αντίγραφα που του έστελνα τα βρήκαμε τακτοποιημένα στο δικό του το αρχείο. Το ενδιαφέρον του αυτό για το Κυπριακό πήγαζε πρώτον από τη δική του ανάγκη να κατανοήσει, από την πεποίθηση την οποία υπηρέτησε ότι η συζήτηση αυτή πρέπει να ανοίξει μακριά από τα στεγανά που επιβάλλει η ομοιομορφία των αφηγημάτων, και τρίτον από τη συνειδητοποίηση ότι το μέλλον του τόπου περνά και μέσα από τις πικρές αλήθειες. Το Κυπριακό ήταν πάντα η μεγάλη του έγνοια. Από τα κείμενα που έγραφε πολύ νωρίς ήταν όντως σαφές. Για τον ίδιο, το κοινό δικοινοτικό κράτος και η συμπόρευση Έλληνο-Κυπρίων και Τουρκοκυπρίων ήταν το εχέγγυο της ειρήνης και της προόδου για αυτόν τον τόπο. Είναι ίσως η στιγμή να πούμε ότι ο Γεννάρης είχε ολοκληρώσει έναν ακόμα βιβλίο για το Κυπριακό, το οποίο μας άφησε ως κληρονομιά. Βρίσκεται αυτή τη στιγμή υπό επεξεργασία και ελπίζουμε ότι σύντομα θα μπορέσει να εκδοθεί.
Θα πρέπει επίσης να αναφέρουμε ότι σημαντικό μέρος της ερευνητικής του δουλειάς βρίσκεται στο πλούσιο αρχείο του Ραδιοφωνικού Ιδρύματος Κύπρου. Έχουν περάσει χρόνια, αλλά η συμβολή της δουλειάς αυτής παραμένει ουσιαστική στην ιχνηλάτηση της αλήθειας. Είναι επομένως, θεωρούμε σημαντικό, εκπομπές και ντοκιμαντέρ δικά του, αλλά όχι μόνο δικά του, και άλλων δημοσιογράφων με αξιόλογων και πρωτοπόρων ερευνητικών έργων να καταστούν προσβάσιμα στο σύνολο τους μέσα από την εργασία της ψηφιοποίησης των ψηφιακών ηρόδοτων. Οι εργασίες αυτές περιλαμβάνουν πρωτογενείς μαρτυρίες από πρωταγωνιστές και θα ήταν επίσης ενδεχομένως χρήσιμο να εξεταστεί και η προστιθέμενη αξία επαναπροβολής ή άλλος πώς αξιοποίησης τους από το ΡΙΚ. Το δεύτερο σημείο που κουβαλούμε από το Γενάρη είναι το αστήρευτο πάθος του και η αγάπη του για τη μελέτη και την έρευνα. Ήξερε, και το θυμόμαστε να το επαναλαμβάνει μέσα από τις επίμονες όντως ερωτήσεις του και κατά τις διαφωνίες μας, πολλές φορές ήταν και έντονες, και τις συζητήσεις μας σε όλους μας. Από το σχολείο μέχρι τα ακαδημαϊκά μας χρόνια, μέχρι τα πρώτα και τα μετέπειτα επαγγελματικά μας βήματα. Ότι τη διαφορά την κάνει η μελέτη και η γνώση του αντικειμένου, η επιμονή στη διασταύρωση των πηγών, η αρτιότητα της προετοιμασίας. Ήξερε επίσης και το υπηρετούσε ότι η δημοσιογραφία δεν εξαντλείται στην περιγραφή του γεγονότος. Δεν συμβαίνει τίποτε στο ιστορικό κενό. Επέμενε πάντα να μελετά το πλαίσιο και να διαβάζει πίσω από το γεγονός, πίσω από τις λέξεις που άκουγε ως απάντηση στα ερωτήματά του. Η κατανόηση της περίπλοκης και πολυδιάστατης υπερταχείας σημερινής πραγματικότητας προϋποθέτει μελέτη, προϋποθέτει γνώση, απαιτεί σύνθεση και διαλεκτική προσέγγιση. Και δυστυχώς δεν μπορώ να πω ότι είναι το ζητούμενο και δεν είναι δεδομένο και πολλές φορές δεν είναι και το ζητούμενο. Ωστόσο, η προσέγγιση που θέτει τη μελέτη και τη γνώση στο προσκήνιο εξακολουθεί να είναι ασπίδα μπροστά στην καταιγίδα των ψευδών ειδήσεων, της επιφανειακής ανάλυσης των μερικών δευτερολέπτων και της ειδησεογραφίας των αλγορίθμων. Το τρίτο είναι ότι για τον Γενάρη δεν ήταν ποτέ αρκετό μόνο το διάβασμα, μόνο η μελέτη, μόνο η έρευνα, το γράψιμο, αν δεν συνοδευόταν από τις δύσκολες ερωτήσεις στον εαυτόν του, στους φίλους του, στους ανθρώπους του, στους συνεργάτες του, στους συνομιλητές και φιλοξενούμενους του, στους πρωταγωνιστές των κρίσιμων στιγμών της ιστορίας της Κύπρου, στους πρωταγωνιστές της σύγχρονης του πολιτικής διαδικασίας και στην εξουσία. Δεν ήταν αρκετή η άρτια κατάρτιση και η γνώση αν δεν διεκδικείς δημόσια την αλήθεια, αν δεν αμφισβητείς μύθους, αν δεν παλεύεις για το δίκαιο. Ο δημοσιογράφος είχε για το Γενάρη ρόλο, αναζητώντας και διεκδικώντας την αλήθεια και την πρόοδο και επιδιώκοντας μια έντιμη και ουσιαστική δημόσια συζήτηση. Αυτόν ωστόσο είναι επιλογή. Και ο Γενάρης την έκανε και την επιρρέτησε συνειδητά. Πολλές φορές, ίσως πιο συχνά από ό,τι νομίζουμε, την ποιότητα της δουλειάς την μετράς μέσα από την αντίδραση που προκαλεί και όχι μέσα από το αντίκρισμα που φέρνει. Είμαστε λοιπόν πολύ χαρούμενοι που η συλλογή ανοίγει και γίνεται μέσα από το ΤΕΠΑΚ κτήμα όλων, για να συμβάλλει στην έρευνα και τη γνώση, αλλά όχι μόνο. Κυρίως τη διεκδίκηση της αλήθειας και του δικαίου. Αυτό είναι ένα ταξίδι που δεν τελειώνει ποτέ. Κλείνοντας, παρακαλώ την αγαπητή μας Άννα Γενάρη να προσέλθει για να παραλάβει μία ευχαριστηρία πλακέτσα εκ μέρους της βιβλιοθήκης από τον Μάριο Ζέρβα.
Σας ευχαριστούμε που παρευρεθήκατε στην απόψινή μας εκδήλωση. Θα μεταφερθούμε στην αίθουσα κάτω, όπου φιλοξενείται η συλλογή και θα ακολουθήσει μικρή δεξίωση όπου είστε όλοι ευπρόσδεκτοι. Ευχαριστούμε.